Hatta başka bir sebep oldu. Yahut olmadığını farkına varacaklardı. Yahut olmadığını farkına vardı. Yahut olmadı. O adam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Soyunda gir koynuma. O adam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. O adam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. O adam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Soyunda gir koynuma, tenim ilaçtır benim. Soyunda gir koynuma, tenim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Odam kireç tutmuyor. Kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor. Kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor. Sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor. Sarılıp yatmayınca. Odam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Soyunda gir koynuma, senin ilaçtır benim. Soyunda gir koynuma, tenim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Odam kireç tutmuyor. Kumunu karmayınca. Odam kireç tutmuyor. Kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor. Sarılıp yatmayınca.
Γρηγόρης Προκοπίου. Μάριαν Ιούριτς. Μνέστο. Σέριφ Πάσιτς. Ούμρο. Osman Yiğit. Χάγιμ. Αβραάμ Ραχαμίμ. Έινερο. Μαχμούδ Αλ-Σαλάμ. Γέτραμ. Νεύκρος Νεάρχου. Χάθηκε. Ανδριάννη Παύλου. Χάθηκε. Κριστάνα Φιλίππου. Χάθηκε. Σλάβιτσα Μάριτς. Νέστορα. Άννας Πάγιτς. Ούμρα. Ayşegül Öksüz. Χάγιμ. Ιώσεφ Κόχεν. Έινερο. Χάλετ Άχρας. Γέτραμ. Ανίκος Γεωργίου. Χάθηκε. Κώστας Ευαγγέλου. Χάθηκε. Λούκα Μπάριτς. Νέστο. Αμίλα Ζέτς. Ούμρα. Ömer Gardaş. Χάγιμ. Εστέρ Λεβί. Έινερο. Αχμέντ Αλ-Σαλάχ. Γέτραμ. Σωτήρης Σοφοκλέους. Χάθηκε. Ανδριάννη Παύλου. Χάθηκε. Ήβα Πλάνιτς. Νέστο. Μάρκο Πρεκόβιτς. Ούμρα. Kerem Nas. Χάγιμ. Ελιάου Στέρν. Έινερο. Ζιάν Μπέιχαν. Γέτραμ. Μαρία Χριστοφή. Χάθηκε. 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 Νέστο. Ούμρο. Χάγιμ. Έινερο. Γέτραμ. Χάθηκε. Νέστο. Ούμρο. Χάγιμ. Έινερο. Γέτραμ. Χάθηκε. Ποσειδώνα, ζητώ να σου μιλήσω για την Τρία, που το χώμα της πατούμε. Ήρθα τη δύναμή σου να ζητήσω. Τώρα που ολάκερη έχει δοθεί στις φλόγες, Απάντησέ μου, εσύ απάντησέ μου. Για τους Έλληνες ήρθες ή για τους Τρώες? στους μέχρι εχθές εχθρούς μου Τρώες, παρηγοριά να δώσω. Για το στρατό των Αχαιών, πικρό το γυρισμό να κάνω. Πώς έτσι γρήγορα αλλάζεις τρόπους? Πρώτα θανάσιμα μισείς,
Κι ύστερα αγαπάς ό,τι πιο πριν μισούσες. Δεν έμαθες την προσβολή που μου έγινε μέσα στον ίδιο τον ναό μου. Λες για τον Έαντα που την Κασάνδρα βίασε στο ιερό σου. Ναι, και οι Έλληνες ούτε τον τιμώρησαν, ούτε του είπαν λέξη. Και τι ακριβώς θα κάνεις? Πικρό και μαύρο γυρισμό θα τους χαρίσω. Εδώ στη στεριά που βρίσκονται ή στη θάλασσα όταν μπουν. Όταν την Τρία αφήσουν για τις πατρίδες τους κινώντας, ο Δίας του κεραυνού του τη φωτιά είπε πως θα μου δώσει να τους χτυπώ και τα καράβια τους να καίω. Και εσύ συντάραξε από το βυθό τη θάλασσα του Αιγαίου και κάνε να γεμίσουν τις έδιας οι ακτές με των πνιγμένων τα κουφάρια. Να μάθουν το λοιπόν οι Αχαιοί στα ιερά μου να έχουν σέβας και να τιμούνε όπως πρέπει όλους τους θεούς. Θα φέρω κοσμοχαλασιά στη θάλασσα του Αιγαίου. Οι ακτές της Μικόνου και τα βράχια της Δήλου. Η Σκύρος και η Λίμνος. Των ίσων τα ακροτήρια θα σκεπαστούν με νεκρούς. Χάιβ! Χάιβ! Εκάβη! Όρσωσε το κορμί σου! Αυτά τα ερείπια δεν είναι πια η Τρία. Και εσύ, Εκάβη, βασίλισσα είσαι ως τίποτα. Όρθια! Να αντισταθείς στη μοίρα την παντοδύναμη. Πώς να μην κλάψω η δυστυχή. Τι να πρωτοθρηνήσω. Η χώρα μου, ο αφέντης μου και τα πολλά παιδιά μου χάθηκαν. Χάθηκαν! Χάθηκαν! Οι συμφορές τους οι βαριόμοιροι ταιριάζουν σε μακρόσυρτα λυπητερά τραγούδια. Καράβια γρήγορα αρμενίζοντας αφήσανε τα πάνεμα λιμάνια της Ελλάδας και το γαλάζιο Αιγαίο πέρασαν με μισητούς πολεμικούς πεάνες και δυνατές της σάλπιγγας οι Αχαίες και αράξανε κατάρα και ανάθεμα στις Τρία στο όμορφο λιμάνι. Ήρθαν εδώ να πάρουν πίσω εκείνο το σύχαμα, το τέρι του Μενέλαου που ατίμασε τον αδερφό της Κάστορα και ντρόπιασε την πολίτη στη Σπάρτη. Αυτή θανάτωσε έναν Πρίαμο που έσπηρε 50 γιους. Και εμένα θλιβερό ναυάγιο στη συμφορά στα βράχια με ρίξε. Γυναίκες, το μυρολόι της Τρίας που καίγεται, αρχίστε. Χάθηκε, νέστα, ούμπρο, χάγι, έγενο, γιάτα, χάθηκε. Εκάβη, τι μονολογείς? Παιδιά μου, οι κοπηλάτες μπήκαν στα καράβια των Ελλήνων και πιάσαν τα κουπιά. Μακριά από την πατρίδα να με πάρουν. לאן ייקחו אותי מהארץ שלי? Zače nalađi da me vode, daleko od moje domovine. יאחרונה na paridan ranvatanina, zače na izačinske zemlje, na lađi advest. Vatan toprağından uzak. Nereye götürecekler beni? Δεν ξέρω. Μπορώ όμως να μαντέψω τη φοβερή τιμωρία. Μην αφήσετε την Κασάνδρα έξω να βγει. Τρελή είναι σαν βάκχη, σαν μενάδα. Ντροπή μας να τη δούνε έτσι οι Έλληνες. Άμυρη Τρία, πως ρήμαξες. Δυστυχισμένοι οι Τρώες που σε χάσανε και οι ζωντανοί και οι πεθαμένοι. Αποφάσισαν να μας θανατώσουν οι Έλληνες ή μαζί τους να μας πάρουν. Παιδί μου, όρθια κράτησε την ψυχή σου. Ο φόβος και η φρίκη μου πήραν την ψυχή. Σε ποιον θα γίνω δούλα?
Σε ποιον? Λεμιανή! Για где? Λιμένανα! Μένε! Χάμω! Πενίκι με! Σε ποιον? Αυτό σε λίγο ο κλήρος θα το αποφασίσει. Και εμένα που θα με σύρουν σκλάβα, ανήμπορη και ανάξια σαν τον νεκρό που στήχωσε, ποιο την πόρτα θα φυλάω σαν σκυλί, εγώ η Εκάβη που είχα δόξες και τιμές βασιλικές στην Τρία. Και πιο κακό, χειρότερο μου μένετε να πάθω παρά να με τραβολογάνε οι αφέντες τη νύχτα στα κρεβάτια τους. Η σβέτοκ βρούτκα, η σβρούτκα πυρένε, voljela bih u tesev kraj da stignem. Samo ne Eurotin Elvir, gdje Helenin dom je najmrži meni, gdje rabinja bih menela ljubila, grada Troje zatorniku. אומרים שהאושר שופע והכל מלבלב על גדות הפניוס במחוז החמדה האלוהי לרגלי האולימפוס. אליו אבחר ללכת כשני לאדמת זהוס המקודשת. תנו להם לקחת אותי לשם. Možda u Efesov kraj, nasuprot gradu Korinskom, tamo gdje majka Sicilijanskih gora vrline vijencem kiti. Neka me vode tamo. Adalcidius, τον Ελλήνων ο Κήρυκας. Εκάβη! Γνώριμη η φωνή που ακούς. Είμαι ο Ταλθίβιος, των Ελλήνων ο Κήρυκας. Ήρθε επιτέλους η είδηση που με τόσο φόβο περιμέναμε. Η κλήρωσή σας έγινε, αν είναι αυτό που με τόσο φόβο περιμένατε. Πες μου που κληρωθήκαμε σε κάποια της Θεσσαλίας πόλη, στη Φθιώτιδα ή στην Καδμία Θήβα. Χώρια η κάθε μια, αλλού θα πάει. Ποιος πήρε ποιαν? Σε λίγο θα μάθεις ποιος πήρε πια. Την άμερη την κόρη μου, την Κασάνδρα. Πες μου, ποιος την κέρδισε? Τιμητικά, χωρίς κλήρωση, την πήρε ο Αγαμέμνονας. Δυστυχή. Σκλάβα θα υπηρετήσει τη γυναίκα του την Κλητεμνίστρα. Παράνομο τέρι θα την έχει ο βασιλιάς. Αυτήν την ταμένη στον Απόλλωνα που ο Ξανθός Θεός της έδωσε τη χάρη να μείνει αϊπάρθενος. Τον πλήγωσε ο έρωτας γιατί προφήτησα την κόρη σου. Πέταξε κόρη μου τα κλειδιά του ναού σου. Βγάλε από πάνω σου τα ιερά σύμβολα της ιεριάς. Μικρή, τη θεωρείς τιμή να μοιραστεί βασιλικό κρεβάτι. Και η κόρη μου η πιο μικρή, αυτή που τώρα αρπάξατε, ποιος την κέρδισε? Για την πολυξένη με ρωτάς. Ναι, για αυτήν. Σε ποιον την έριξε ο κλήρος? Τάμα ακριβό, στον τάφο του Αχιλλέα. Αλίμονο, για φίλο καλοστάφου την εγέννησα. Ποιος νόμος των Ελλήνων προστάζει έτσι? Καλό τύχη να τη θεωρείς, Εκάβη. Καλά είναι εκεί που είναι. Τι νόημα έχουνε τα λόγια σου? Το φως του ήλιου βλέπει. Την τύχη της τη βρήκε. Δεν θα υποφέρει άλλο. Και η Ανδρομάχη, η πολύπαθη του Έκτορα ήρωα η γυναίκα. Τιμητικά κι αυτή. Χωρίς κλήρωση. Στο γιο του Αχιλλέα δόθηκε. Και εγώ το γέρικο κορμί σε ποιου τη δούλεψη θα πάω? Της Ιθάκης ο βασιλιάς. Ο Οδυσσέας σε κέρδισε για δούλα.
Χτύπα. Εκάβει το κεφάλι σου. Ξέσκισε με τα νύχια σου τα μάγουλά σου. Στο πιο μισητό, το πιο ύπουλο άντρα έπεσα, που το δίκαιο δεν σέβεται, που με τη δίβουλη του γλώσσα άλλα λέει πριν κι άλλη ύστερα, τόσα πριν αγαπούσε τώρα τα μισή. Κλάψτε για μένα τροαδίτησες, καταραμένη μοίρα, στο χειρότερο κλήρο έπεσα. Φέρτε την Κασάνδρα εδώ! Φέρτε την Κασάνδρα εδώ! Φως ιερό! Φως! Εγώ η Θεϊκή φλέγομαι! Δέστε! Ημένε άναξ! Ευτυχισμένος ο γαμπρός και ευτυχισμένη η νύφη εγώ στο Άργος νυφικό βασιλικό κρεβάτι με προσμένη. Ημένε για σένα οι φωτιές τούτες της χαράς, θεά της νύχτας, εκάτι για σένα το φως. Για το παρθενικό κρεβάτι μου αυτό το φως.
Σήκω να μου χορέψεις, μάνα. Το πόδι χτύπησε σ' αέρινο ρυθμό. Εβάν, Εβί, Εβάν, Εβί, Εβάν, Εβί, Εβάν, Εβί. Σαν τότε που βασίλευε ευτυχισμένος ο πατέρας, ας είναι Άγιος ο χορός. Φίδε, Απόλλωνα, δικά σου ιέρια, στο Δαφνοίσκιο το ναό σου, μάντησα σε διακονώ. Παλέ, ποδά, παλέ, ποδά, παλέ, ποδά, παλέ, ποδά, παλέ, ποδά, παλέ, ποδά, παλέ, ποδά. Χόρεψε, μάνα, χόρεψε, χόρεψε και γέλασε πασίχαρη. Χόρευε, αλαφροπάτη το χορό, μαζί με μένα. Αγνές κόρες, τροαδίτισσες, καλύπεπλες παρθένες, τραγουδίστε τον Ιμένεο, μελωδικά, χαράς τραγούδια και μακάριες ιαχές. Πείτε για το γάμο μου και για τον νυμφίο, το πεπρωμένο μου να μοιραστώ μαζί του το νυμφικό κρεβάτι. Μάνα, σε αποχαιρετώ. Μην κλάψεις άλλο, μάνα. Και σένα, πατρίδα μου αγαπημένη, σε αποχαιρετώ. Και σας αδέλφια μου, που είστε βαθιά μέσα στη γη, μαζί με τον πατέρα που μας γέννησε, δεν θα αργήσω να έρθω να σας βρω. Καλή αντάμωση στον Άδη. Αντίο, μάνα. Ένας Θεός σπαράζει μέσα του. Ράτσι! Κασάνδρα! Ράτσι! Daj, majko, lor vjencem kiti glavu mi. I moje svadbi kraljevskoj se raduj sad. I prati me. A nisam li ti brza ja, ti silom guraj me. Tako živi Apolon. Od Helenina braka bit će gorči moj, po Ahejskoga kralja Agamemnona. Pogubit ću ga! Razorit njemu dvor! Osvetit ću se za braću, za oca svog! Al neka! Pjesme neću pjevat sjekiri na šiju, što će meni i drugima past. Nit maternjem marstu radi braka mog, a nit rasulu kuće davno katreo. Pokazat ću da sretnije grad nam naš od Ahejaca. Vjenci najdražeg mi Boga, moja dika proračka, s Bogom nesta svetkovino stare moje radosti. Hejte s tijela svog vas trgam, još mi čisto sveto je. Bogom nadahnuta sam, ali opet bjesnjet neću sva u zanosu. Zbogom, majko! Bog je u njoj, još je.
דברי, קסנדרה, דברי. על אף רוח האל שבי, אני, קסנדרה, אחדל משיגעון בגלל אישה אחת, תשוקה אחת, בשביל הלנה. היוונים השמידו רבבות, ומצביעם המחוכם את מחמדו שחט למען יצור נתעב. הקריב לאח את שמחתו בבת, וכל זאת עבור אישה שנחטפה מתוך רצון ללא כפייה. היוונים בהגיעם לסקמנדרוס נספו, למרות שלא גזלו מאדמתם או מעריהם הבצורות. הנקטלים לא עוד ראו את ילדיהם, יד נשותיהם את גופותיהם לא עטפה, הם בנחר שוכבים, והמצב דומה גם בביתם. נשים מתו בלי בעל, והורים שאת בניהם לשווא הולידו, אין מי שיבוא ויכבד את עפרם במנחת דם. זרעיו של אהובי האל, עדיי קדושה, לכו לכם, מעל בשרי שעוד טהור אקרא אתכם, אשלח עם הרוחות המאירות אליך, אל הנבואה, כי מנצחת למתים ארד. להתראות, אמא. חאל! חאל שגע אותה. קאז'י קסנדרה, קאז'י. נמה. Grobowa zagrki i nema posmrtnych poczasti. Trojanska zemlja swych probitych i njihova djeca nikada im neće naći kosti. Djecu će vam odgajati tuđi neki ljudi. Možda oni koje nekad prezirahu. Bjednici! Bjednici! To je ono što vi nazivate dobiti rat. Mi smo ga izgubili, ali ja se ne stidim. Nema ni jednog među našim mrtvima koji nije pao braneći granice svoje. Svake večeri poslije boja dolazili bi kući među svoje kada su ih vaša koplja ranjavala. Naše su ih ruke previjale. Svi su ovdje sahranjeni i svi sa posmrtnim počastima. Njihove su i žene ožalile i čitava Troja oplakala. Zahvali Grcima, majko. Tvoj Hektor. Hektor.
czynisz się herojem, to nikogo ich swoją ręką pobił. Do czego się wiekowi ma siedzieć? A, jer slawa pripada onima koji brane svoju otadžbinu. A bijednim osvajačima što prljave ratove vode. Smrt je gluplja od života. Gdje je Vađa Agamemnonova? Gdje treba da se ukrcam? Ajde! Želim povoljan vjetar da me ko furiju iz ove zemlje odnese. S Bogom, majko! O, Marijena! Je Bogom! تكلمي كاساندرا تكلمي يوذيس لم يعرف ما الذي سيحل به كالذهب سيحسبها مصائبي أنا والطروديين سيقضي 10 سنين أخرى فوق ما قدحونا وسيبلغ وطانه وحيدا حيث خارب ذيس في المضيق صخري وكيكلب الجبلي آكل لحم النيل وكيركي التي من نيجيريا التي تقلب الناس خنازير والغرق في ملح البحر والطهيان بالنفل وبكرات إله الشمس المقدسة التي سيطلق لحمها صوتا مريرا ليؤذي وليغتسل سينزل إلى الجحيم حيا وإذ ينجو من مياه البحيرة آلاف الشرور سيجد في بيته لكن من يؤذي ولا مؤذيس سير بأسرع ما فيك ليقترن بغروس في الجحيم هكذا ستدفن بدعة في قبر وديع أيها المعتبر صائرا وسط الحاض يا قائد زعماء اليونانيين وأنا الجثة العارية المطروحة في مياه الجيفة قرب قبر عروس ستحملني المسائل المتدفقة وستقدمني للدوار تتناقشني أنا كاساندرا كاهنة أبولونا يا السلام عليك يا أمي داخل الهواء الله ضربها
Söyle! Söyle! Skamandros'un kıyılarına geldiklerinde ölüyorlardı. Çünkü ülkenin sınırları içerisinde değillerdi. Vatanın yüksek kulesine de varamamışlardı. Bazılarını Ares aldı. Onlar çocuklarını göremediler. Karılarının evlerinde bezlerle sarılmadılar. Yabancı bir memlekette ölü yatıyorlar. Sanki kendi evlerindeydiler. Bazı kadınlar çocuksuz dul öldüler. Başkalarının evlerinde çocuk büyütürken, mezarlarına kan sunacak kimse yokken, ordusu gerçekten de övgüye değer. Simperim, çirkin şeylerden bahsetmemek daha iyi. İyi düşünen savaştan uzak durmalı. Tanrı onu delirtti. Θεοί, εσάς καλώ, ξέροντας πως δεν γνιάζεστε πια για μένα, μα όταν στις δυστυχίες πέφτουμε έτσι το συνηθίσαμε να σας καλούμε. Ήμουν από βασιλική γενιά και βασιλικό έκανα γάμο και γέννησα παιδιά πολλά, στους πρώτους πρώτα μες στην Τρία, τέτοια που δεν τροδίτησα ούτε Ελληνίδα ούτε ξένη καμιά να καυχηθεί ποτέ πως γέννησε. Και τα είδα να σκοτώνονται από τα ελληνικά κοντάρια. Στους τάφους τους ανέσπα τα μαλλιά μου. Και τώρα τούτο, το τελευταίο που άκουσα. Σκλάβα θα με σύρουνε στη μισητή πατρίδα τους. Ατέριαστο κατάντημο στα θλιβερά τα γυρατιά μου για να φυλάω σαν σκυλί μια ξένη πόρτα εγώ που γέννησα έναν έκτορα. Στρώμα μου, να έχω εγώ τη γη, πως σε βασιλικά κοιμόμουν κρεβάτια, το πληγιασμένο μου κορμί ντυμένο στα κουρέλια αντί για τη βασιλική πορφή. Τέτοια με βρήκανε κακά και θα με βρουν ακόμα για τον καταραμένο γάμο της Ελένης. Κασάνδρα, που συμπορεύωσουν με τους θεούς αβάσι, ποια συμφορά σε βρήκε και την αγνότητά σου μόλυνε. Και εσύ αγαπημένη, πολύ ξένη, που να είσαι τάχα. Τόσα παιδιά. Τόσοι λεβέντες γη και τόσες κόρες και δεν μου απόμεινε κανείς για να ακουμπήσω. Γιατί? Φέρτε αχυρένιο στρώμα και πέτρινο προσκέφαλο, τούτο το γέρικο κορμί να ακουμπήσω, να μαραθεί, να λιώσει μες στο κλάμα. Ακούστε με θνητή, σ' όσους η μοίρα χαμογέλασε, μη τους λογιάζετε για ευτυχισμένους πριν
να δείτε το τέλος του. Ποιος θα είναι? Bebekler korku dolu elleriyle annelerinin elbiselerine tutunuyorlardı. Pallas'ın eseri olan tuzaktan Ares çıkmıştı. Sunaklar etrafında birikler öldürülüyorlardı. Yataklarda yalnızca başları kesik genç kadınlar Hellas'a yiğitlik ününü Frig vatanına yası getirdi. Εκάβη! Θρήνησε! Θρήνησε για μένα, Εκάβη! Αλίμονο! Θρήνησε για τα δεινά που βλέπεις! Δία! Θρήνησε και για όσα είναι να έρθουνε! Παιδιά μου! Κάποτε είχες παιδιά, Εκάβη! Χάθηκαν όλα. Πάει η ευτυχία μας. Πάει η πόλη μας. Δία! Δία! Άρη! Χάθηκε η Τρία! Χάθηκε η γενιά μου. Χάθηκε η Τρία! Θρηνώ για τη δική μου τύχη. Και της πόλης μας τη συμφορά θρηνώ. Που τώρα όλοι καίγεται. Άντρα μου, δεν θα έρθεις! Δυστυχή το νεκρό μου γιο φωνάζεις. Δεν θα γνιαστείς για τη γυναίκα σου! Κι εσύ, σεβάσμιε μου γέροντα, πρίαμε, που ο θάνατος σου θα γίνει των Αχαιών ο τάφος, πάρε με μαζί σου. Να κοιμηθώ εκεί στον Άδη. Παντού ματωμένα κορμιά σκοτωμένων. Γύρω απ' της Αθηνάς στο ναό. Αφημένα άταφα για να τα φάνε τα όρνεα. Μεγάλος ο πόνος, μεγάλος και ο θρήνος. Καλό τυχή είναι μόνο οι νεκροί που πια δεν έχουν δάκρυα για να θρηνήσουν. Όταν θελήσουν οι θεοί στα ύψη ανεβάζουν εκείνους που τίποτα δεν είναι και συντρίβουν όσους φαντάζαν παντοδύναμη. Εγώ και το παιδί μου, λάφυρα πολέμου. Φοβερά της ανάγκης τα έργα. Πριν λίγο άρπαξαν μέσα από τα χέρια μου την Κασάνδρα. Θρήνησε, Εκάβη. Ούτε μέτρο, ούτε αριθμό έχουνε τα δεινά μου. Το ένα κακό χειρότερο από το πριν. Νεκρή, δώρο ακριβώς ένα νεκρό. Στου Αχιλλέα τον τάφο, σφαγμένη η μικρή σου πολυξένη. Πόσα να αντέξω η δύστυχη. Την είδα με τα μάτια μου νεκρή. Σκέπασα το τρυφερό κορμί της με πέπλο κι ως πρέπει σε νεκρό τη θρήνησα. Τι ανώσια πράξη το σφάξιμο σου, κόρη μου. Εκείνη πέθανε όπως πέθανε, μα και νεκρή. Πιο καλότυχη από εμένα που ακόμα ζω. Άλλο να βλέπεις τούτο το φως κι άλλο να είσαι νεκρή στον Άδη. Ο θάνατος είναι το τίποτα, ενώ όσο αναπνέεις υπάρχει ακόμα ελπίδα. Εκάβη! Όταν κανείς πεθάνει, είναι σαν να μην γεννήθηκε ποτέ. Γι' αυτό και ο θάνατος είναι λύτρωση μιας σάχαρης ζωής. Γιατί δεν θα πονάει πια, ούτε θα υποφέρει. Μα ο ευτυχισμένος, όταν στη δυστυχία πέσει, πονάει βαθιά για αυτά που ήταν κάποτε. Έτσι και οι νεκροί πολυξένοι. Είναι σαν να μην γεννήθηκε ποτέ. Και εκεί στον Άδη, από όλα τα δεινά της γλίτωσε. Εγώ, στον άντρα μου πρόσφερα τη φρόνιμη σιωπή μου και τη γαλήνη που έβλεπε πάντα στα δυο μου μάτια. Και ξέρω ακόμα σε ποια πράγματα να τον νικάω εγώ
Και σε ποια να τον αφήνω να με νικάει εκείνος. Η φήμη αυτής της αρετής μου έφτασε στον Αχαϊκό στρατό και έγινε η καταστροφή μου. Γιατί όταν με πιάσανε, ο ίδιος ο γιος του Αχιλλέα με ζήτησε γυναίκα του. Και τώρα δούλα πηγαίνω στα σπίτια εκείνων που τον Πρίαμο σκότωσαν. Κι αν τώρα διώξω από το μυαλό την αγαπημένη μορφή του Έκτορα και στο νέο μου άντρα αφοσιωθώ, θα προδώσω τον νεκρό. Κι αν πάλι τον μισήσω, θα μισηθώ κι εγώ από αυτόν. Τώρα εσύ, Έκτορα, έχεις χαθεί. Κι εγώ λάφυρο πολέμου πηγαίνω σε δουλικό ζυγό. Ο θάνατος λοιπόν της πολυξένης πουθρινής δεν είναι καλύτερος από τη δική μου μοίρα. Αγαπημένη μου ανδρομάχη, Πως είναι παρηγοριά για τους θνητούς να ελπίζουν. Όμως εμένα ναι, καμιά ελπίδα δεν έχει απομείνει. πάψε να θρηνείς τον Έκτορά σου. Σε τίποτα δεν ωφελούνε το νεκρό τα δάκρυά σου. Το νέο σου αφέντη κοίταξε να σεβαστείς και να τον κερδίσεις με τους καλούς σου τρόπους. Έτσι αν κάνεις θα χαίρονται όσοι σε αγαπούν και θα μπορέσεις να μεγαλώσεις και το γιο σου. Και αυτό θα είναι το μεγαλύτερο καλό που θα κάνεις για την αγαπημένη μας την Τρία, γιατί ίσως κάποτε, κάποια μέρα, τα παιδιά του γιού σου να επιστρέψουν σε αυτήν και να την κάνουν μεγάλη και ευδαίμονα. Όμως βλέπω να έρχεται ο κήρυκας των Αχαιών για κάποια καινούρια πάλι είδηση. Η γυναίκα του Έκτορα, του πρώτου κάποτε ανάμεσα στους Τρώες. Μην νιώσεις μίσος για μένα. Εκτελώ διαταγές και άλλων αποφάσεις. Φέρνω καινούρια είδηση από τους Αχαιούς. Τα λόγια σου δείχνουν κακό μαντάτο. Αποφάσισαν για το γιο σου. Πώς τέτοια απόφαση να πω? Μήπως θα τον στείλουν σ' άλλον αφέντη, μακριά από μένα. Κανένας Έλληνας δεν θα γίνει ποτέ κυριός του. Εδώ λοιπόν θα τον αφήσουν, στερνό από μινάρι στη γη μας. Πώς να βρω τρόπο εύκολο, τα δύσκολα να πω. Ό,τι και να είναι, πες το. Μάθε λοιπόν, ο γιος σου θα εκτελεστεί. Άκουσμα πιο φοβερό και από το θάνατο του πατέρα του. Δέχτηκαν τη γνώμη του Οδυσσέα που είπε πως Ξεπερνούν στο μέτρο οι συμφορές μου. δεν θα ήταν σοφό να αφήσουν να ζήσει ο γιος του Άριστου των Τρώων. Μακάρι κάποτε να πούν τα ίδια και για το δικό του γιο. Να τον πετάξουν, εισηγήθηκε, απ' τα ψηλά τείχη της Τρίας. Και εσύ μην αρχίσεις τις κατάρες για τους Έλληνες, γιατί αν με λόγο ή με πράξη εξαβιώσεις τον στρατό, κανένας δεν θα συμπονέσει το παιδί. Κάταφο θα τα αφήσω. Μα αν σωστά και σιωπηλά δεχτείς τη μοίρα σου και το παιδί με νεκρικές τιμές θα αναταθεί, και σένα οι Αχαιοί με κατανόηση και συμπόνια θα αντικρίσουν.
çıkar. Olmadığını görecek kadınlar. Savaştan da yıkılacaklar. Savaş olmadığını farkına varacaklar. Olmadığını görecekler. Kadınlar kızıklar belki. Ya o güzel oyun güzel. Orada savaştan yapacak olmadıklarını farkına varacaklar. Savaşta da ölen çocuklar. Ölürken olsun birileri. Allah'ın mesela o atlar kadınlar gidecekler. Farkına varacaklar. Hiçbir zaman olmadıklarını görecekler insanlar. Yahut olmadığını farkına varacaklar. Düşünün. Bak mesela başka bir şey olmadığını farkına varacaklar. Yahut olmadığını. Λατρευτό μου παιδί. Τόσο πολύ σε τρέμουνε οι φοβεροί εχθροί μας και σε σκοτώνουν άνανδρα, αφήνοντας τη μάνα σου στην ερημιά και στην ορφάνια. Του πατέρα σου η ψηλή γενιά, που για άλλους είναι σωτηρία. Για σένα στάθηκε η αιτία του θανάτου και η δόξα του καθόλου δεν σ' ωφέλησε. Γιέ μου, στο παλάτι του Έκτορα, στο νηφικό κρεβάτι μου, χαιρόμουνα πως γέννησα ένα βασιλιά για την πολύκαρπη Ασία. Μα γέννησα αλίμονο ένα σφαχτάρι ανθρώπινο για τους Αχαίους. Δακρύζεις, γιέ μου. Νιώθεις τη συμφορά σου. Δεν θα βγει αλίμονο ο Έκτορας από τη γη για να σε προστατέψει. Και δύναμη καμιά δεν έχει πια ο ακριβώς λαός του οι Τρώες. Δίχως σύκτο, το φοβερό το πήδημα από ψηλά θα κάνεις για να τσακίσεις το κορμί και την πνοή να αφήσεις. Αχ, εσύ, της αγκαλιάς μου το λατρεμένο κράτημα και μυρωμένη ανάσα εσύ στις μάνας σου το στήθος. Εσπάραξα! Γεμάτος απ' τους πόνους την ώρα που σε γέναγα. Κι ύστερα σε σπαργάνωνα και σε μοσχοβολούσα. Ζωή απ' τη ζωή μου σου δίνα στο γάλα των βυζιών μου. Χαμένα πήγαν όλα αυτά. Τώρα για ύστερη φορά τούτο το τρυφερό αγκάλιασμα και τούτο το φιλί μου. Έλληνες! Πώς το μυαλό σας νόσησε και γέννησε βάρβαρες πράξεις που σε βάρβαρους ταιριάζουν. Γιατί φρικτά σκοτώνεται τούτο το παιδί που σε τίποτα δεν έφτεξε. Ελένη, δεν είσαι όχι παιδί του Δία όπως λένε. Από πολλά δαιμονικά και τέρατα λογιάζω σε σπαρμένη. Σε σπήρε η κατάρα των θεών, ο φθόνος και το μίσος και ο θάνατος και όλα όσα φοβερά στοιχιά η γη ετούτη θρέφει. Ποτέ μου δεν θα πω πως είσαι κόρη του πατέρα των θεών. Εσύ που γίνες αφορμή να φανιστούν και Έλληνες και Τρώες. Κατάρα και ανάθεμα για τα όμορφα σου μάτια. Χάθηκε μέσα στη φωτιά η ξακουστή μας. 3.
Πάρτε το. Σηκώστε τον και ρίξετε τον από ψηλά, αφού έτσι αποφασίσατε. Σπαράξατε, συντρίψατε τις άρκες του. Είναι αλήθεια, θέλημα Θεού τούτη η καταστροφή μας και δεν μπορούμε το χάρο να νικήσουμε. Το δικό μου άθλιο κορμί, σηκώστε το και ρίξτε το στα έτοιμα για να κινήσουνε καράβια σας. Αλήθεια, εκεί στην Ελλάδα ετοιμαστείτε. Χαρούμενο τραγούδι γάμου να μου πείτε, τώρα που έτσι μου πήρατε και το μοναδικό παιδί μου. Παιδί μου. Παιδί μου. Πιο κακό δεν μας έχει ακόμα βρει. Τι απόμεινε για να γίνει τέλεια η καταστροφή μας. أتايت يا لامون من الجنان حاملا على جنبك إلى كليس بن الكميني لظهرك طروادة Žrtvenici lipte krvlju, trojanski narod tu konju, pustoše po posteljama, rube glave mladićima. פניך השלווים שומרים על חן נעוריהם כשארץ פרי עמוס נכחדת בחנית יוון. Pičali morski stenju, ko ptica, radi ptića djece svoje. Eros! Hey Eros! Troya'yı kulelerle çevirdiğinden beri Tanrı'nın ilgisini çektim.
Λαμπρό του ήλιου φως σε χαιρετώ, γιατί σήμερα θα δεις υποχείριό μου την άπιστη γυναίκα μου. Βέβαια δεν ήρθα εδώ στην Τρία για μια γυναίκα όπως νομίζουν οι πολλοί, αλλά για να εκδικηθώ τον άντρα που ενώ τον φιλοξένησα στο σπίτι μου την έκλεψε. Οι θεοί βοήθησαν και πήρα την εκδίκησή μου. Εμπρός, φέρτε την έξω, για χάρη της πολύ αίμα χύθηκε. Δία! Εσένα καλό! Εσένα! Που από μυστικούς δρόμους σιωπηλά τις ανθρώπινες πράξεις με δικαιοσύνη κρίνεις. Μενέλε, σε επενώ, γιατί είσαι αποφασισμένος να τη θανατώσεις. Όμως πρόσεξε, απόφυγε να την κοιτάξεις στα μάτια, γιατί θα σε σκλαβώσει ο πόθος της. Γοητεύει τον ανδρών το νου, κουρσεύει πόλεις, ερημώνει σπίτια. Το ξέρουμε καλά και εσύ και εγώ και όσοι εξαιτίας της έπαθαν. Μενέλαε, τρομάζω πως κάτι κακό μου μέλετε, αν κρίνω από τον τρόπο που με τη βία οι άνθρωποι σου με έφεραν εδώ. Δεν πρέπει να αμφιβάλλω ότι πολύ με μισείς. Όμως θέλω να σε ρωτήσω, ποια απόφαση πήραν για μένα οι Έλληνες? Δεν έγινε καμιά για σένα συζήτηση. Αμέσως και ομόφωνα, ο στρατός που τόσα έπαθε εξαιτία σου, σε παρέδωσε σε μένα για να σε θανατώσω. Έχω τάχα το δικαίωμα να μιλήσω και να πω πως η θανάτωσή μου, αν τελικά γίνει, δεν θα είναι πράξη δίκαιη. Ήρθα για να σου πω ότι θα πεθάνεις, όχι για να σ' ακούσω. Άκουσέ την Μενέλα, να μην πεθάνει χωρίς να ακουστεί. Κι ύστερα άφησε με εμένα να της απαντήσω. Και όταν ο λόγος και των δυο μας ακουστεί, τότε θα γίνει φανερό πως μόνο ο θάνατος είναι για αυτήν η δίκαιη τιμωρία. Νομίζω ότι χάνουμε άδικα το χρόνο μας. Ας μιλήσει όμως αφού το ζήτησε, αλλά να ξέρεις, για σένα το κάνω, όχι για εκείνην. Ίσως, είτε καλά σου φανώ πως μίλησα, είτε όχι, απάντηση να μην μου δώσεις γιατί με θεωρείς εχθρό σου. Έτσι, όσες κατηγορίες υποθέτω πως θα έλεγες εσύ εναντίον μου, θα τις πω εγώ στη θέση σου και θα τις αντικρούσω μία-μία. Πρώτα λοιπόν σου λέω πως αυτή εδώ, η Ακάβη γέννησε το μεγάλο κακό όταν γέννησε το Πάρη. Και ύστερα είδε στον ύπνο της ότι έγινε το νεογέννητό της φλεγόμενο δαδί που έβαλε παντού φωτιά. Τρομοκρατημένοι γονείς το δώσαν για θανάτωση, μα ο πατέρας του λυπήθηκε και αφήνοντάς το να ζήσει έγινε ο δεύτερος αίτιος των συμφορών, όχι μονάχα για σας και για την Τρία, μα και για μένα. Για ό,τι ακολούθησε, άκουσε από μένα τώρα την πάσα αλήθεια. Το Πάρη έβαλαν, όπως όλος ο κόσμος ξέρει Κρήτη, οι τρεις θέες. Η Αθηνά του έταξε στρατιλάτη να τον κάνει των φρυγών και την Ελλάδα με νικηφόρο πόλεμο δούλη του να την κάνει. Η Ήρα βασιλιά θα τον κάνει, του έλεγε, της Ευρώπης και της Ασίας. Και η τρίτη, η Κύπριδα η Αφροδίτη, αφού του μίλησε με θαυμασμό για τη δική μου ομορφιά, υποσχόταν σ' αυτόν εμένα να του χαρίσει εάν το καλυστείο έδινε σ' αυτήν. Έτσι η Αφροδίτη κέρδισε τις άλλες δυο θέες. Σκέψου αν μπορείς τούτο, Μενέλαε, ότι με τη νίκη της Αφροδίτης γλίτωσε από τα δεινά η Ελλάδα. Γιατί ούτε με πόλεμο έγινε δούλη, όπως η Αθηνά υποσχέθηκε στον Πάρη, ούτε κάτω από ξένο σκύπτρο βρέθηκε, όπως η Ήρα του έταξε.
ενώ με τη δική μου ομορφιά έσωσα την Ελλάδα, βρίσκομαι τώρα και κατηγορούμενη. Θα έπρεπε να μου δοθεί ο Στέφανος της νίκης. Εξονεχρήν με Στέφανον επικάραν λαβήν. Ίσως σκέφτεσαι αν θα μιλήσω και για τη φυγή μου από το σπίτι σου κρυφά από σένα. Δεν θέλεις να παραδεχτείς, Μενέλαε, ότι αυτός που έγινε αιτία η Τρία να καταστραφεί ήρθε στη Σπάρτη έχοντας σύμμαχό του όχι μια ασήμαντη θεά, αλλά την ίδια την Αφροδίτη. Κι όμως εσύ, χωρίς να το σκεφτείς, έφυγες για τη Σπάρτη, τους δυο μας μόνους στο παλάτι αφήνοντας. Έτσι είναι, Μενέλαε? Και ρωτάω τώρα, όχι εσένα αλλά τον εαυτό μου, πως εγώ, μια γυναίκα έξυπνη, ακολούθησα έναν ξένο προδίδοντας και σπίτι και πατρίδα. Αν θες να βρεις κάποιον υπεύθυνο και να τον τιμωρήσεις, τιμώρησε την Αφροδίτη. Έτσι, και από το Δία ακόμα θα φανείς πιο δυνατός. Γιατί ενώ πάνω σε όλους τους άλλους θεούς έχει εξουσία, είναι κι αυτός της Αφροδίτης δούλος. Δεν μου αξίζει λοιπόν συγχώρεση. Αλλά εσείς, με την τετράγωνη λογική σας, θα μου πείτε, όταν σκοτώθηκε και πήγε στον άλλο κόσμο ο Πάρης, έπρεπε αμέσως στο σπίτι του να εγκαταλείψω και στα πλοία σας να έρθω. Μάρτυρες μου οι φρουροί των Τροικών των πύργων, ότι πολλές φορές προσπάθησα, γιατί πολλές φορές με πιάσανε να δοκιμάσω με σκοινιά να δραπετεύσω από τα τείχη, μιας και ήταν κατάκλειστες οι πύλες. Αλλά με τη βία με κρατούσε ο νέος μου σύζυγος, ο Δίφοβος. Παρά τη θέληση και των ίδιων των Τρώων, που πίστευαν πως αν ερχόμουν σε εσάς, ο πόλεμος θα τελείωνε. Πώς λοιπόν, άντρα μου, το θεωρείς δίκαιο να με θανατώσεις, όταν αυτός με τη βία με πήρε και έζησα κοντά του σαν σκλάβα? Αν νομίζεις πως είσαι από τους θεούς πιο δίκαιος και πιο δυνατός, πρέπει να καταλάβεις πως τούτο είναι αφροσύνη. Αφροσύνης γαρ, άρχιν Θεός. Μη θέλεις, κακούργα, να παρουσιάζεις τόσο άμυαλες τις θεές για να καλύψεις τα εγκλήματά σου. Κανένας σόφρον δεν πρόκειται να σε πιστέψει. Είπες ότι η Αφροδίτη ήρθε μαζί με το γιο μου στο σπίτι σου. Τι άθλια που είσαι. Δεν θα μπορούσε τάχα εκείνη ήσυχη στον Όλυμπο να μείνει και να σε φέρει εσέναν στην Τρία ο γιος μου? Άλλη είναι η αλήθεια. Ο γιος μου ήτανε τόσο ωραίος που σαν τον είδες ο πόθος σου γι' αυτόν έκανε το νου σου Αφροδίτη. Έτσι γίνεται πάντα με τους θνητούς.
Όλες οι αμαρτίες για αυτούς είναι έργο της Αφροδίτης. Γι' αυτό και η λέξη Αφροδίτη τόσο κοντά ακούγεται στη λέξη αφροσύνη. Ορθώς, αφροσύνης άρχιν Θεός. Ολολότ. Έτσι λείπεις εσύ. Είδες το γιο μου ντυμένο στα φανταχτερά ανατολίτικα του ρούχα με τα χρυσά και τα αργυρά στολίδια και ο νους σου σαγηνεύτηκε. Βλέπεις εσύ, ζούσες μια λιτή ζωή χωρίς πολλές χαρές και ήξερες ότι εδώ στην Τρία θα κολυμπούσες στη Χλιδί και στο Χρυσάφι. Το παλάτι του Μενέλαου δεν ήταν αρκετό για την ακόρεστη σου δίψα για πολυτέλειες και μεγαλεία. Το σόφρον της ανεδίας. Ακόμα είπες ότι ο γιος μου σε άρπαξε με τη βία. Ωραία. Κανένας από τους Σπαρτιάτες δεν τον είδε. Και γιατί δεν φώναξες τα δυο σου αδέρφια, τον Κάστορα και τον Πολυδεύκη, που τότε ακόμα δεν είχαν γίνει στον ουρανό αστέρια. Και όταν ήρθες εδώ στην Τρία, σε ακολούθησαν οι Αχαιοί και ξεκίνησε ο φωνικός ο πόλεμος. Και όποτε άκουγες ότι κερδίζανε οι Αχαιοί, θυμώσουν το Μενέλαο και τον επενούσες για να ζηλέψει ο γιος μου. Και όταν κερδίζανε οι Τρώες, ο Μενέλαος για σένα ήταν ένα τίποτα την τύχη. Πάντα κυνηγούσες και με την αρετή καμιά ποτέ δεν είχες σχέση. Συχαμένο, κατάπτυστο πλάσμα. Αν είχες λίγη ντροπή απάνω σου για τα τόσα εγκλήματα που έχεις κάνει, θα έπρεπε ταπεινωμένη και ρακένδυτη με τα μαλλιά σου πένθυμα κομμένα να ερχόσω. Ω κατάπτυστον κάρα. Μενέλε, τελειώνοντας σου λέγω τούτο. Τίμησε την πατρίδα σου σφάζοντας την. Για να μάθουν και οι γυναίκες που θα έρθουν πως η τιμωρία για την προδοσία στον άντρα τους θα είναι ο θάνατος. Ναι, αυτή είναι η απόφασή μου. Με τη θέλησή της έφυγε από το σπίτι μας για ξένο κρεβάτι. Η Αφροδίτη ήταν πρόσχημα για να το έχει και περηφάνεια της. Εμπρός πάμε. Σε περιμένει δημόσιος λιθοβολισμός. Ένας στα αλήθεια γρήγορος θάνατος. Για τα τόσα πολλά που έπαθαν. Τόσοι πολλοί εξαιτίας σου. Μη! Μενέλαε! Ταπεινά σε οικετεύω. Στα γόνατά σου πέφτω. Μη φορτώσεις σε μένα των θεών τα πάθη. Δείξε κατανόηση και μη με θανατώσεις. Και εγώ σε οικετεύω, Μενέλαε, στο όνομα των συντρόφων σου που χάθηκαν και στα παιδιά τους που ορφανά αφήσαν. Πάμε! Τα καράβια μας περιμένουν. בעלי היקר, מת התנא ונד בלי קבר ומרחץ, בשעה שאותי תוביל ספינה לארגוס, מכלכלת הסוסים שחומותיה נישאות לשמיים.
Jao, meni majko mila, zar na crnoj lađi već me vode, daleko od moje domovine, morem svetoj Salimini. هبذا لو السفينة من الأقصى السوداء التي تحملنا إيماء من طروادة إلى اليونان تشطرها صاعقة في وسط البحر. Dok Zeusova kći Helena drži svoja zlatna zrcala, mene rasplakanu iz Troje rabljem u Heladu gone. يا الذين مسيكم نخرس واستيانكس. Εκάβη! Ένα καράβι έμεινε πίσω για να πάρει τα υπόλοιπα λάφυρα. Μαζί του πήρα και την Ανδρομάχη. Μια χάρη ζήτησε. Να μην αφήσουν άταφο το νεκρό παιδί της. Και παρακάλεσε τη χάλκινη ασπίδα του Έκτορα να μην την πάνε λάφυρο στην Ελλάδα. Ζήτησε μέσα σε αυτήν να θάψουν το παιδί του. Σε σένα μου είπε το λείψανο να παραδώσω. Να τον νεκροστολίσεις με σάβανα και στέφανα, όσα βέβαια μπορείς και από ό,τι σου απόμεινε. Όταν το ετοιμάσεις θα το θάψουμε και αμέσως θα κινήσουμε. Όσο λοιπόν πιο γρήγορα μπορείς, κάνε ό,τι πρέπει. Μαζί, Εκάβη, θα τελειώσουμε το έργο αυτό και μαζί θα φύγουμε. Στο ίδιο καράβι, για την πατρίδα μου. Έλληνες, στα όπλα σας η δύναμή σας, όχι στο μυαλό σας. Γιατί φοβηθήκατε αυτό το αθώο παιδί και τέτοιο φρικτό, ανώσιο φωνικό εκάνατε. Μήπως την Τρία θα την έχτιζε ξανά. Είστε ένα τίποτα. Το φόβο που είναι αδικαιολόγητος εγώ ντροπή τον λέγω. Ήρθη. Άμυρο. Πώς σου θρημάτισαν έτσι το όμορφο πρόσωπό σου. Και τα μαλάκια που με χάδια και φιλήματα τα στόλιζε η μανούλα σκόρπισαν και απ' τα σπασμένα κόκαλα χασκογελάει ο χάρος. Χεράκια που μου θύμιζαν τα αντριωμένα χέρια του πατέρα σας, τώρα συντρίμμια γίνατε. Ω στόμα που τόσα γλυκόλογα μου έλεγες, σώπασες μια για πάντα. Ψεύτικα λοιπόν ήταν τα λόγια σου όταν ερχόσουν να με βρεις νύχτα στο κρεβάτι μου και μου έλεγες «Γιαγιά μου, σαν πεθάνεις, θα κόψω από τα μαλλιά μου πλόκαμο στον τάφο σου να τα πυθώσω και με τους φίλους μου τραγούδια θα σου πω για να χαρεί η ψυχή σου και τώρα όχι εσύ ως έπρεπε αλλά εγώ γριά, ορφανεμένη από παιδιά, χωρίς πατρίδα, το άψυχο κορμάκι σου να θάψω». Τλάμον. Τα όμορφα αγκαλιάσματά μας και το φαΐ που σου δίνα και ο ύπνος που σε γλυκοκοίμιζα
όλα χαμένα τώρα. Ποιος σπίτης και τι θα γράψει στου τάφου σου την πλάκα. Αυτό το παιδί φοβήθηκαν και σκότωσαν οι Έλληνες. Ντροπή για την Ελλάδα ένα τέτοιο επίγραμμα. Φέρτε ό,τι απόμεινε στο λίδι, να το νεκροστολίσω. Οι θεοί, αγόρι μου, μας στέρισαν τα αρχοντικά τα δώρα που σου τέριασαν. Ό,τι έχω, μ' αυτά θα σε στολίσω. Ανόητος όποιος θνητός λογιάζει την ευτυχία του παντοτινή και χαίρεται. Η τύχη έχει γυρίσματα και σαν τρελή αλλάζει από τον έναν φεύγοντας πάει σε κάποιον άλλον. Ποτέ κανείς δεν είναι για πάντα ευτυχισμένος. Εγώ πονηρευόμουν γαμπρό να σε στολίσω με φορεσιά μυριόπλουμη και νύφη να σου δώσω την πιο όμορφη Ασιάτισσα. Τώρα αντί γαμπρό με σάβανο σε δίνω. Μα κάτω εκεί στον Άδη σε περιμένει ο κύρις σου και θα γνιαστεί για σένα. Πάρτε τον! Πάρτε τον! Θάψτε τον στο φτωσικό του τάφο! Κι άλλο κακό της μέλετε, της δύστιχης της Τρίας. Βάλτε φωτιά! Κι αφού τη δούμε από άκρη σ' άκρη να καίγεται, θα φύγουμε! Εκάβη! Στο Οδυσσέα το καράβι πάμε, που ο Κλήρος σε έδωσε δούλα! Καλύτερα να τρέξω, στη φωτιά να πέσω, μαζί με την πατρίδα να καώ και δοξασμένο να βρω θάνατο. Ω Μάναγε, και σας παιδιά μου, σας αποχαιρετώ. Ακούστε, είναι η φωνή της μάνας σας. Το γέρικο κορμί μου σκύβω, στη γη να ακουμπήσω και με τα χέρια δυνατά το χώμα να χτυπήσω για να μ' ακούσουν οι νεκροί. Στη γη της σκλαβιάς μας πάνε. Ακούστε, ακούστε, σχέται η γη, η πόλη χάνεται. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyundaki koynuma tenim ilaçtır benim. Soyundaki koynuma tenim ilaçtır benim. Baba ben derviş miyim? Hırkamı giymiş miyim?
Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Ben sevdim heller aldı. Neden ben ölmüş müyem? Odam kireç tutmuyor. Kumunu karmayınca. Στην προσφυγιά και στη σκλαβιά μας πάνε. Θα έρθει μια μέρα. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek. Od ya vo hayom. Od ya vo hayom. Od ya vo hayom. Do çi çetaydan. Do çi çetaydan. Do çi çetaydan. Sa yati el yum. Sa yati el yum. Sa yati el yum. Taydan dolazi. Taydan dolazi. Taydan dolazi. Tati